ρωτήσω αν θέλετε να κάνουμε ταξί στο παρελθόν, να πάμε έτσι πίσω στα παλιά, γιατί άκουσα Κιθρέα και συγκινήθηκα. Λοιπόν, να πάμε εκεί στα παλιά τα χρόνια. Γεννηθήκατε Κιθρέα? Δεν γεννήθηκα Κιθρέα. Γεννήθηκα Λευκοσία. Η καταγωγή του πατέρα μου είναι από την Κιθρέα. Και είμαι χτοπισμένη από την Τρεμετουσά. Οι γονείς μου ήταν εκπαιδευτικοί. Μάλιστα. Ήταν διορισμένοι στην Τρεμετουσά. Έφυγαν από την Τρεμετουσά το 1974. Εγώ τότε ήμουνα 11 μηνών. Μάλιστα. Μετακομίσαμε μετά σε διάφορα σπίτια συγγενών τα οποία μας φιλοξενούσαν. Ναι. Μάλιστα έχω να πω και μια πολύ συγκινητική ιστορία. Θα την ακούσω. Τώρα που έχω κατέβει έτσι στη βάση του κόμματος και γυρνάω χωριά, βλέπω ανθρώπους μέσα στα καφενεία, στα σπίτια, σε παρέες, συναντώ πολλούς ανθρώπους που γνώριζαν τους γονείς μου ή εμένα ως παιδί. Σε ένα σπίτι λοιπόν στην Ορόκληνη, ενώ γίνεται η κουβέντα για το Κυπριακό, σηκώνεται ένας παππούς πάνω και λέει «Σωστά μίλησε η Ρένα». Την επόμενη φορά που θα έρθει στην Ορόκληνη εγώ θα την ακολουθήσω. Ήταν έτσι γύρω στα 80, μπορεί και παραπάνω. Ήταν ο άνθρωπος που έδωσε το πρώτο παντελόνι στον πατέρα μου. Μετά τον πόλεμο έβγαλε το στρατιωτικό, του χάρισε ένα παντελόνι. Δεν είχαν δεύτερη ζώνη να βάλουν στο παντελόνι και το έδισα με ένα σπάγκο. Και αυτό δηλαδή, έχω απίθανες ιστορίες και αυτό να τις γράψω μάλιστα, τις ιστορίες τώρα οπωσδήποτε. Μια που πολύ μου συμβαίνουν. Αυτό είναι το ναι. πιο ωραίο πράγμα της πολιτικής διαδικασίας αυτή τη στιγμή, είναι η επαφή με τους ανθρώπους στους οποίους βρίσκω σε διάφορα χωριά, πόλεις και γίνεται μια καλή κουβέντα. Πού καταλήξατε μετά Ορόκληνη, μετά Τρούλους. Η μητέρα μου κατάγεται από τους Τρούλους, δηλαδή είμαι μισή από την Κιθρέα, από την πλευρά του πατέρα μου και μισή από τους Τρούλους, από την πλευρά της μητέρας μου. Καταλήξαμε στους Τρούλους, έζησα εκεί μέχρι 6 χρονών. Δεν θυμάμαι να μου λείπει κάτι. Θυμάμαι πολύ ευτυχισμένα παιδικά χρόνια, γιατί οι χαθίες που με αγαπούσαν ήταν οι γειτόνισσες. Ήμασταν ελεύθερα τα παιδιά του χωριού, παίζαμε έξω. Δηλαδή δεν θυμάμαι στερήσεις ως παιδί, παρότι αντιλαμβανόμουν ότι οι γονείς μου είχαν και ένταση και κάποιες φορές και νεύρα. Αυτοί είχαν τα δικά τους. Θυμάμαι όμως εγώ ευτυχισμένα παιδικά χρόνια. Αυτό είναι αρκετά έτσι παράξενο σαν ιδέα, ότι περνούσαμε καλά ως παιδιά στο χωριό με αυτά που είχαμε. Μετά έχτισα σπίτι στη Λευκοσία οι γονείς μου και στα 6 μετακόμισα στη Λευκοσία.